Παρακολουθήστε κάθε Παρασκευή βράδυ την εκπομπή Ομογένεια εδώ Λονδίνο. Εδώ που χτυπάει η καρδιά της ομογένειας. Η εκπομπή είναι μια ευγενική προσφορά του οργανισμού Hellenic Center στο Paddington Street και του εκδοτικού οίκου Handy. I found falling in love with Andreas very easy. How could I not? For he turned out to be the sweetest, most generous man I could ever dream of. I had in the beginning only wanted to be friends, to be cousins, but he had other ideas in mind and he wasn't going to let me slip from his strong and loving arms, not as Jonathan had done. Το Hellenic TV ευχαριστεί θερμά την εταιρεία Handy και τη συγκλονιστική ιστορία ξεριζωμού και αγάπης της Γιαννούλα Νικόλα, καθώς και το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού Hellenic Center. Ομογένεια εδώ Λονδίνο. Εδώ που χτυπάει η καρδιά της ομογένειας.